Όραμα Ελλάς 1821-2040 του φίλου Χρήστου Αλεξόπουλου είναι ένα έργο που προκαλεί σκέψη και συνδυάζει την ιστορική αναδρομή με τη φουτουριστική φαντασία. Το βιβλίο παρουσιάζει μια εκτενή αφήγηση που εκτείνεται σε 2 αιώνες από την Ελληνική Επανάσταση του 1921 έως ένα όραμα για το μέλλον της χώρας το 2040. Ο Αλεξόπουλος συνδυάζει με λεπτότητα την ιστορία, την πολιτική, τον πολιτισμό και την κοινωνική κριτική, δημιουργώντας ένα πλούσιο σύμπλεγμα που εξερευνά την ελληνική ταυτότητα, τις προκλήσεις και τις φιλοδοξίες της χώρας με το πέρασμα του χρόνου. Ένα από τα δυνατά σημεία του βιβλίου είναι η ικανότητά του να εμπλέκει τους αναγνώστες τόσο με το παρελθόν όσο και με το μέλλον. Ο Αλεξόπουλος εξετάζει τα γεγονότα και τις προσωπικότητες που διαμόρφωσαν τη σύγχρονη Ελλάδα, προσφέροντας μια λεπτομερή και προσιτή περιγραφή των αγώνων της χώρας για ανεξαρτησία, της μετέπειτα πολιτικής αναταραχής και της πολιτιστικής αναγέννησης που ακολούθησε. Οι ιστορικές αφηγήσεις του είναι λεπτομερείς αλλά προσιτές, καθιστώντας τις ελκυστικές τόσο για τους λάτρεις της ιστορίας όσο και για το ευρύ κοινό. Τα φουτουριστικά στοιχεία του βιβλίου, που φαντάζονται την Ελλάδα το 2040, είναι εξίσου συναρπαστικά. Ο Αλεξόπουλος φαντάζεται ένα μέλλον όπου η Ελλάδα έχει καταφέρει να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις της παγκοσμιοποίησης, των οικονομικών δυσκολιών και των περιβαλλοντικών ανησυχιών. Αυτό το όραμα είναι αισιόδοξο, αλλά βασισμένο στην πραγματικότητα των τρεχόντων παγκόσμιων τάσεων, προσφέροντας ένα ρεαλιστικό και εμπνευσμένο σενάριο για το μέλλον. Η αφήγηση εμπλουτίζεται από τη διορατική ανάλυση του Αλεξόπουλου και την ικανότητά του να συνδέει διαφορετικές ιστορικές περιόδους. Αντικατοπτρίζει πως τα διδάγματα του παρελθόντος μπορούν να ενημερώσουν το μέλλον, τονίζοντας τη σημασία της εθνικής ταυτότητας, της ανθεκτικότητας και της προσαρμοστικότητας. Αυτή η θεματική συνέχεια σε όλο το βιβλίο προσθέτει βάθος στη συνολική αφήγηση. Ωστόσο, το βιβλίο μπορεί να παρουσιάσει δυσκολίες για αναγνώστες που δεν είναι εξοικειωμένοι με την ελληνική ιστορία, καθώς υποθέτει ένα επίπεδο προϋπάρχουσας γνώσης. Κάποιοι αναγνώστες μπορεί να βρουν τις ιστορικές ενότητες πυκνές ή το μέλλον λίγο ιδεαλιστικό. Παρ' όλα αυτά, για όσους ενδιαφέρονται για την ελληνική ιστορία, την πολιτική ή τις μελέτες του μέλλοντος, το όραμα Ελλάς 2140 προσφέρει μια επιβραβευτική και πραγματικά διηγετική ανάγνωση. Συνοψίζοντας, το όραμα Ελλάς 1821-2040 του Χρήστου Αλεξόπουλου είναι ένα καλά δομημένο και φιλόδοξο έργο που γεφυρώνει το παρελθόν και το μέλλον της Ελλάδας. Παρέχει μια βαθιά εξερεύνηση της ιστορίας της χώρας, ενώ προσφέρει ένα αισιόδοξο και προκλητικό όραμα για το μέλλον της. Το βιβλίο είναι απαραίτητο ανάγνωσμα για όσους ενδιαφέρονται να κατανοήσουν το διαρκές πνεύμα της Ελλάδας και την πιθανή πορεία της στον 21ο αιώνα. Είμαστε μόλις 15 εκατομμύρια άνθρωποι σε έναν πλανήτη που έχει 8 δισεκατομμύρια κατοίκους. Παρ' όλα αυτά, το αποτύπωμα που έχουμε αφήσει σαν λαός είναι τεράστιο και παντού. Και όπως είχε πει και ο Σωκράτης, Έλληνες είναι αυτοί που μοιράζονται την μορφωτική μας φιλοσοφία, την παιδεία μας. Πιστεύω ότι ο ελληνισμός έχει επιτύχει, δεδομένου ότι η ανθρωπότητα σήμερα, η μορφωμένη ανθρωπότητα, ακολουθεί αυτή την παιδεία. Η σωστή παιδεία των σύγχρονων ανθρώπων είναι η ελληνική παιδεία που οραματίστηκαν οι προγονείς μας. Ευχαριστούμε πολύ.